Είμαι γεωργός τα τελευταία 30 χρόνια σε μια μεγάλη γεωργική εκμετάλλευση, προσπαθώντας να επιβιώσουμε. Το τι με όθησε να συμμετάσχω στο πρόγραμμα AgroLabs είναι πάντα θέλω να συμμετέχω σε καινούργιες δράσεις, γιατί πάντα περιμένω να βγει κάτι ωφέλιμο μέσα από αυτό. Οραματίζομαι γενικώς να υποφεληθώ από τις υπηρεσίες καθοδήγησης της συμβουλευτικής που προσφέρονται, γιατί όπως προείπα πάντα κάτι βγαίνει καινούριο και θετικό από αυτές. Η κύρια πρόκληση που αντιμετωπίζω αυτή τη στιγμή στη γεωργική μου επιχείρηση είναι το μεγάλο κόστος παραγωγής και η κλιματική αλλαγή. Συγκεκριμένες ευκαιρίες να βλέπω για την ενίσχυση της βιωσιμότητας στη δραστηριότητά μας, όχι. Δύσκολα. Δεν υπάρχουν. Η διαγενειακή συνεργασία στον τομέα της βιώσιμης γεωργίας υπάρχει. Διαγενειακή συνεργασία υπάρχει. Αν εννοούμε την συνεργασία μεταξύ των γενναιών, υπάρχει. Τώρα πώς την αντιλαμβάνομαι? Θετική. Πάντα κάτι έχεις να μάθεις από τους μεγαλύτερους και μεγαλύτερα από τους μικρότερους. Σίγουρα θα μάθω κάτι από τους μεγαλύτερους και από τους νεότερους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα. Πάντα η συνύπαρξη και η ανταλλαγή απόψεων είναι κάτι καλό, φέρνει κάτι καλό. Τέλος. Πώς παρουσιάζετε εν συντομία τον εαυτό σας και το υπόβαθρο στο γεωργικό τομέα? Ονομάζομαι Ελένη Κουτρή, είμαι τα τελευταία 2 χρόνια κατατάσσομαι στην κατηγορία ως νέος αγρότης. Αυτό. Τι σας ρώτησε να συμμετέχετε στο πρόγραμμα AgroLabs? Γενικά, είμαι θετική στο να συμμετέχω σε νέα προγράμματα, αλλά κατά βάση ο μέντορας μας ο κύριος Λαγούδας. Πώς οραματίζετε να επωφεληθείτε από τις υπηρεσίες καθοδήγησης και συμβουλευτικής που προσφέρονται? Με τη συμμετοχή μου σε ένα τέτοιο πρόγραμμα πιστεύω ότι θα ανταλλάξω νέες απόψεις και θα μάθω καινούργια πράγματα από το συνέδριο. Ποιες είναι οι κύριες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε στη γεωργική σας επιχείρηση? Θεωρώ, όπως είπαν και οι προηγούμενοι, ότι είναι το υψηλό κόστος παραγωγής και γενικά οι κλιματικές αλλαγές. Υπάρχουν συγκεκριμένες ευκαιρίες που βλέπετε για την ενίσχυση της βιωσιμότητας στις δραστηριότητές σας? Θεωρώ πως υπάρχουν, αλλά ως νέος αγρότης δηλαδή έχω θετικές βλέψεις. Τη σημασία της διαγενικής συνεργασίας στο τομέα της βιώσιμης γεωργίας. Γενικά πιστεύω ότι είναι απαραίτητο κομμάτι η επικοινωνία και γενικά η διασύνδεση με κάποιον για να ασχοληθεί κάποιος με τη βιώσιμη γεωργία. Είναι λίγο σπάνιο το φαινόμενο να ξεκινάει κάποιος μόνος του με τα νέα πατήματα. Τι ελπίζετε να μάθετε από τους μεγαλύτερους και από τους νεότερους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα? Γενικά, οτιδήποτε μαθαίνεις από τους παλαιότερους λόγω εμπειρίας πιστεύω θα σε βοηθήσει, και όσον αφορά από τους νεότερους έχουν νέους τρόπους σκέψης. Με λένε Θανάση, είμαι αγρότης, καλλιεργώ κρεμμύδια, είμαι πολύ ευχαριστημένος από το κομμάτι της γης και ψυχολογικά και οικονομικά και όλα, είμαι εντάξει. Ωραία. Τι σας όθησε να συμμετάσχετε στο πρόγραμμα AgroLabs? Στο πρόγραμμα με όθησε η γνωριμία μου με τον Χρήστο τον Λαγούδα και στο να μάθω κάτι περισσότερο για την επιχειρήμη. Πώς οραματίζεσαι να επωφεληθείς από τις υπηρεσίες καθοδήγησης και συμβουλευτικής που προσφέρονται από το πρόγραμμα? Προσδοκώ να μάθω κάτι καινούριο από το πρόγραμμα και γι' αυτό και ήρθα. Ποιες είναι οι κύριες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε στη γεωργική σας επιχείρηση? Το κόστος καλλιέργειας και η κλιματική αλλαγή. Υπάρχουν συγκεκριμένες ευκαιρίες που βλέπετε για την ενίσχυση της βιωσιμότητας στις δραστηριότητές σας? Δεν είμαι ιδιαίτερα αισιόδοξος για το μέλλον και αυτό. Πώς αντιλαμβάνεστε τη σημασία της διαγενειακής συνεργασίας στον τομέα της βιώσιμης γεωργίας? Πολύ όμορφο. Μαθαίνω από την προηγούμενη γενιά και η προηγούμενη γενιά μαθαίνει από την καινούργια γενιά. Τι ελπίζετε να μάθετε ή τι έχετε μάθει τόσο από τους μεγαλύτερους όσο και από τους νεότερους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα? Νομίζω ότι οι νεότεροι παίρνουν εμπειρία από τους παλαιότερους και οι παλαιότεροι παίρνουν τεχνογνωσία από τους νεότερους. Καλησπέρα, είμαι η Χρύσα Τόλιου.
ασχολούμαι με την γεωργική δραστηριότητα περίπου 12 με 13 χρόνια. Έχουμε μια οικογενειακή επιχείρηση, έχουμε ένα θερμοκήπιο στο Δραβίσκο Σερών, όπου ασχολούμαστε με την παραγωγή και εμπορία κυπευτικών φυταρίων. Αυτά. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση. Τι σας όθησε να συμμετάσχετε στο πρόγραμμα AgroLabs? Κυρίως η παρότρινση που έγινε από τον κύριο Λαγούδα, καθώς θα μπορέσουμε να αντλήσουμε πληροφορίες και μάθηση από παλαιότερους αγρότες. Πώς οραματίζεστε να αποφεληθείτε από τις υπηρεσίες καθοδήγησης και συμβουλευτικής που προσφέρονται? Σίγουρα πιστεύω ότι θα ανοίξουν νέοι ορίζοντες, καθώς θα αντλήσουμε πληροφορίες, όπως προείπα, και από αγρότες της παλαιότερης γενιάς. Ποιες είναι οι κύριες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε στη γεωργική σας επιχείρηση? Οι κύριες προκλήσεις είναι το υψηλό κόστος παραγωγής, η περιορισμένη διάθεση των προϊόντων και τρίτον και σημαντικότερο η κλιματική αλλαγή. Λοιπόν, υπάρχουν συγκεκριμένες ευκαιρίες που βλέπετε για την ενίσχυση της βιωσιμότητας στις δραστηριότητές σας? Δυστυχώς όχι, δεν εντοπίζω ευκαιρίες τη σήμερον ημέρα. Πώς αντιλαμβάνεστε τη σημασία της διαγενειακής συνεργασίας στον τομέα της βιώσιμης γεωργίας? Σίγουρα πολύ σημαντική, καθώς καλεί και η καινούρια γνώση, και η νέα γενιά, αλλά σίγουρα και η εμπειρία θεωρώ πως είναι το υπόβαθρο για να συνεχίσει η ενασχόλησή μου με τη γεωργία. Τι ελπίζετε να μάθετε ή τι έχετε μάθει τόσο από τους μεγαλύτερους όσο και από τους νεότερους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα? Όπως προείπα, η ανταλλαγή απόψεων είναι πάρα πολύ σημαντική για μένα, καθώς ακούω και μαθαίνω καινούργια πράγματα και θα αντλήσω σίγουρα και την πείρα, κάποια στοιχεία από την πείρα των μεγαλύτερων και παλαιότερων αγροτών. Γεια σας, ονομάζομαι Τσακύρης Χρήστος. Με τον αγροτικό τομέα έχω επαφή από πολύ μικρή ηλικία, καθώς κατάγομαι από αγροτική οικογένεια. Τα τελευταία 2 χρόνια έχω αναλάβει την επιχείρηση μετά την συνταξιοδότηση των γονιών μου. Τι με όθησε να συμμετέχω στο πρόγραμμα? Φυσικά η γνωριμία με τον κύριο Χρήστο Λαγούδα είναι ένα μεγάλο κίνητρο και η θέλησή μου στο να μαθαίνω καινούργια πράγματα. Πώς οραματίζεστε να αποφεληθείτε από τις υπηρεσίες καθοδήγησης, από το mentoring και τις συμβουλευτικές που προσφέρονται? Φυσικά θα συμβουλευτούμε φυσικά τους γεωπόνους μας με τις γνώσεις τους, την καθοδήγησή τους, αλλά και από τους μέντορες μας, ας πούμε από τους γονείς μας, εφόσον ήταν και αυτοί αγρότες, τις συμβουλές τους. Ποιες είναι οι κύριες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε στην γεωργική σας επιχείρηση? Σαφώς είναι το κόστος παραγωγής για τη βιωσιμότητα και η κλιματική αλλαγή τα τελευταία χρόνια που έχει παρουσιαστεί. Όσον αφορά τις νέες ευκαιρίες σχετικά με την βιωσιμότητα στις δραστηριότητες μας πάνω στον αγροτικό τομέα, θεωρώ ότι δεν υπάρχουν πάρα πολλές, σαφώς όμως η τεχνολογία βοηθάει αρκετά, το οποίο θα το δούμε και στα επόμενα χρόνια. Τώρα, όσον αφορά το πώς αντιλαμβανόμαστε την διαγενειακή συνεργασία στον τομέα, εννοείται πως θα ανταλλάξουμε απόψεις και με τους παλαιότερους αγρότες, οι οποίοι έχουν να μας προσφέρουν γνώσεις πάνω στις καλλιεργητικές τεχνικές, σύμφωνα με την εμπειρία τους, τα προβλήματα που αντιμετώπιζαν τα προηγούμενα χρόνια. Και τι ελπίζετε να μάθετε από τους μεγαλύτερους όσο και από τους νεότερους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα? Η ανταλλαγή απόψεων πάντα θα φέρουν κάτι καλό, οπότε θα έχουμε σίγουρα διάφορες απόψεις, οπότε ας πούμε από όλες αυτές τις απόψεις τα συμπεράσματα που θα βγουν θα αντιλήσουμε κάποιες γνώσεις, οι οποίες πιστεύουμε ότι θα μας βοηθήσουν στο μέλλον.
Γεια σας, ονομάζομαι Μαρία και τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με την οικογενειακή επιχείρηση, συγκεκριμένα καλλιεργούμε ελιές. Τι με άφησε να συμμετέχω στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, σίγουρα η γνωριμία με τον κύριο Λαγούδα, καθώς και η θέλησή μου να εξελίξω την επιχείρηση και να γίνουμε ακόμη καλύτερα. Πώς οραματίζομαι να αποφελθώ από όλο αυτό? Η εμπειρία των παλαιότερων είναι πολύ σημαντική, καθώς και οι γνώσεις τους, σε συνεργασία ίσως με την τεχνολογία και τα νέα προγράμματα που επιφέρει το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Οι κύριες προκλήσεις στην επιχείρηση είναι το κόστος, αλλά και η κλιματική αλλαγή. Υπάρχουν συγκεκριμένες ευκαιρίες που βλέπετε για την ενίσχυση της βιωσιμότητας στις δραστηριότητές σας. Οι απόψεις διείστανται. Θέλω να ελπίζω πως υπάρχουν ως νέα αγρότησα. Πώς αντιλαμβάνομαι τη σημασία της διαγενειακής συνεργασίας? Θεωρώ πως είναι το κλειδί και είναι πολύ σημαντική, καθώς η εμπειρία και οι γνώσεις των παλαιότερων βοηθούν στο να πατήσουμε στα πόδια μας και να εξελίξουμε τις καλλιέργειές μας. Τι ελπίζετε να μάθετε, τόσο από τους μεγαλύτερους όσο και από τους νεότερους συμμετέχοντες? Ελπίζω να μάθω από τους μεγαλύτερους όλες τις γνώσεις που έχουν σχετικά με τις καλλιέργειες, με τα χωράφια, και από τους νεότερους ίσως εμείς μπορούμε να φέρουμε την τεχνολογία σε αυτό το τομέα. Καλησπέρα σας, είμαι ο Φώτης ο Τσιβίκης. Ασχολούμαι με την δεντροκαλλιέργεια εδώ και 15 χρόνια. Καλλιεργώ διάφορα δέντρα όπως κεράσια, βερίκουκα, μήλα, αχλάδια και άλλα περιφέρεια. Τι σας όθησε να συμμετάσχετε στο πρόγραμμα AgroLabs? Νέες ιδέες, νέες ευκαιρίες για το επάγγελμά μου. Πώς οραματίζεσαι να επιφοληθείς από τις υπηρεσίες καθοδήγησης, mentoring και συμβουλευτικής που προσφέρονται? Ήταν κάτι πρωτότυπο και ήθελα να το δω τι ακριβώς είχε το σεμινάριο αυτό. Ποιες είναι οι κύριες προκλήσεις που αντιμετωπίζεις στη γεωργική σου επιχείρηση? Ο ανταγωνισμός, οι τιμές και το κόστος παραγωγής που είναι υψηλό. Το κλίμα έχει αλλάξει πάρα πολύ και δεν ξέρουμε τι θα απογίνουμε. Ωραία. Υπάρχουν συγκεκριμένες ευκαιρίες που βλέπετε για την ενίσχυση της βιωσιμότητας στη δραστηριότητά σου? Βλέπεις ευκαιρίες να υπάρχουν? Στα χρόνια τα οποία ζούμε όχι. Πώς αντιλαμβάνεσαι τη σημασία της διαγενειακής συνεργασίας στον τομέα της βιώσιμης γεωργίας? Συνεργασία μεταξύ γενναιών. Ήταν ένα κίνητρο το οποίο με όθεσε από παππού, πατέρα και τώρα εγώ, ότι ζούμε με αυτή τη δουλειά εδώ και 50 χρόνια. Τι ελπίζετε να μάθετε ή τι έχεις μάθει ήδη, τόσο από τους μεγαλύτερους όσο και από τους μικρότερους, συμμετέχοντας σε αυτό το πρόγραμμα? Be continue. Θα δούμε. Okay. Μπορείτε να παρουσιάσετε εν συντομία τον εαυτό σας και το υπόβαθρό σας στο γεωργικό τομέα? Στο γεωργικό τομέα είμαστε τα τελευταία 40 χρόνια, από μικρή στο χωράφι μαζί με τους γονείς, και από 20 χρονών και πλέον έχουμε την επιχείρηση στα χέρια μας. Τέλεια. Τι σας όθησε να συμμετάσχετε στο πρόγραμμα AgroLabs? Πρώτα απ' όλα είμαστε φίλοι και γνωστοί με τον Χρήστο τον Λαγούδα. Από τη στιγμή που μας ενημέρωσε ότι θα γίνει κάποιο πρόγραμμα, είπαμε να συμμετέχουμε για να δούμε τα θετικά στοιχεία του προγράμματος. Πώς οραματίζεστε να επιφοληθείτε από τις υπηρεσίες καθοδήγησης, mentoring και συμβουλευτικής που προσφέρονται? Βλέποντας και ακούγοντας συναδέλφους και μη, προσπαθούμε να αποκομίσουμε ό,τι μπορούμε περισσότερο. Ποιες είναι οι κύριες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε στη γεωργική σας επιχείρηση? Οι προκλήσεις είναι ότι πουλάμε πολλές φορές προϊόν και περιμένουμε να πληρωθούμε, τα αγροεφόδια που είναι ακριβά και ότι προσπαθούμε να στρώσουμε την επιχείρηση, αλλά δεν στρώνει. Υπάρχουν συγκεκριμένες ευκαιρίες που βλέπετε για την ενίσχυση της βιωσιμότητας στις δραστηριότητες σας? Ευκαιρίες μπορεί να υπάρχουν, αλλά όχι στο δικό μας τομέα. Ωραία. Πώς αντιλαμβάνεστε τη σημασία της διαγενειακής συνεργασίας στον τομέα της βιώσιμης γεωργίας? Είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, γιατί αλλιώς μεγαλώσαμε εμείς, τα παιδιά μας πλέον
μεγαλώνουν με διαφορετικούς ρυθμούς, οπότε προσπαθούμε όσο μπορούμε να έρθουμε πιο κοντά ένας στον άλλον. Τι ελπίζετε να μάθετε ή τι έχετε μάθει τόσο από τους μεγαλύτερους όσο και από τους νεότερους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα? Από συζητήσεις που κάνουμε μεταξύ μας βγαίνουν πάντα επικοδομητικά στοιχεία. Τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Όσον αφορά τη διαγενειακή συνεργασία πριν και μετά, αντιλαμβάνουν τη διαγενειακή συνεργασία στον τομέα της βιώσιμης γεωργίας ως υπέροχη. Βιώσιμες πρακτικές, παλιές πρακτικές από παλιούς, νέες πρακτικές από καινούριους, πλέκουν μεταξύ τους και βγάζουν κάτι πολύ χρήσιμο. Εγώ από τους μικρότερους έχω να μάθω πρακτικές μαρκετίστικες περισσότερο, όπου να βελτιώνουν την εικόνα της επιχείρησής μου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, σε νέα περιβάλλοντα που εγώ δεν μπορώ να τα αντιληφθώ ακόμα, οπότε τη συνεργασία τη θεωρώ υπέροχη και μου δόθηκε η ευκαιρία να το αντιληφθώ και μέσα από το πρόγραμμα αυτό. Στον επιχειρησιακό σχεδιασμό μετά, να περιγράψω εν συντομία το επιχειρηματικό σχέδιο που δημιούργησα κατά τη διάρκεια αυτής της συνεδρίας. Δημιουργήσαμε ένα επιχειρηματικό σχέδιο για μαρμελάδες και αλήματα ακτινιδίου, με νέες ποικιλίες κίτρινου ακτινιδίου, με χρήση δωρεάν ενέργειας μέσω του προγράμματος Net Billing και με χρήση όλων των επιδοτούμενων προγραμμάτων που δίνουν οι περιφέρειες και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, ώστε να προωθήσουμε στις αγορές νέα προϊόντα με υψηλότερη προστιθέμενη αξία. Το πιο χρήσιμο στοιχείο που αποκόμισα από τη συνεδρίες του προγράμματος AgroLabs ήταν οι γνωριμίες με νέους ανθρώπους που έφεραν νέες ιδέες στην σκέψη μου. Μελλοντικές προοπτικές, βλέπουμε ότι η γεωργική μου επιχείρηση τα επόμενα χρόνια, όσον αφορά τη βιωσιμότητα, ή πρέπει να αλλάξω στο νέο επιχειρηματικό μοντέλο που περιέγραψα, ή να τη μεγαλώσω σε πολύ μεγάλες εκτάσεις για να επιβιώσω, αν μείνω στην μεγάλη καλλιέργεια. Σκοπεύω να ενσωματώσω πρακτικές φιλικές προς το περιβάλλον στη δραστηριότητά μας. Όπως είπαμε, πρώτο και καλύτερο είναι την ενέργεια μέσω του προγράμματος με φωτοβολταϊκές εγκαταστάσεις, μέσω του προγράμματος Net Billing. Αν υπάρχει κάτι άλλο που θα θέλαμε να μοιραστούμε σχετικά με την εμπειρία ή τις φιλοδοξίες μας στον τομέα της βιώσιμης γεωργίας, όχι κάτι ιδιαίτερο πέρα από αυτά που προανέφερα. Ευχαριστώ. Σημασία της διαγενειακής συνεργασίας στον τομέα της βιώσιμης γεωργίας. Νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει συνεργασία με μεγαλύτερα και με μικρότερα άτομα. Τι ελπίζετε να μάθετε, τι έχετε μάθει από τους μεγαλύτερους όσο και από τους νεότερους συμμετέχοντας. Από τους μεγαλύτερους μαθαίνω πράγματα μέσω της εμπειρίας τους και από τους νεότερους τις νέες ιδέες, έχουν όρεξη για δουλειά, στόχους κτλ. Μπορείτε να περιγράψετε στο το επιχειρηματικό σχέδιο που έχετε δημιουργήσει κατά τη διάρκεια αυτής της συνεδρίας. Στόχος μας ήταν να δημιουργήσουμε ένα επιχειρηματικό κλάδο για την παραγωγή καλαμποκιού. Τι ήταν το πιο χρήσιμο στοιχείο που αποκομίσετε κατά τη συνεδρία του προγράμματος. Ήρθα σε επικοινωνία με νέα άτομα, γνωριμίες και αντάλλαξη απόψεις. Διεύρυνα τις οριζοντές μου. Πού βλέπετε να βρίσκεται η γεωργική σας επιχείρηση τα επόμενα 5 χρόνια, ιδίως όσον αφορά τη βιωσιμότητα. Ελπίζω να έχω αυξήσει την παραγωγή μας κατά ένα αρκετά σεβαστό ποσοστό. Ωστόσο αυτό δεν μπορώ να το κρίνω ακόμα. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που επηρεάζουν. Πώς σκοπεύετε να ενσωματώσετε πρακτικές φιλικές προς το περιβάλλον στις δραστηριότητές σας? Ναι. Στόχος μας είναι να εξοικονομήσουμε ενέργεια και να ενημερώσουμε τους αγρότες για φιλικές πρακτικές προς το περιβάλλον. Δεν ξέρω, ίσως είναι πολύ σημαντικό. Θέλετε να μοιραστείτε σχετικά με την εμπειρία και τις φιλοδοξίες του τομέα της βιώσιμης γεωργίας? Νομίζω πως τα έχουμε πει όλα κατά τη διάρκεια του προγράμματος. Γεια σας. Λοιπόν, ονομάζομαι Κύριος Χρήστος και όσον αφορά, ας πούμε, στην ερώτηση που πώς αντιλαμβανόμαστε τη σημασία της διαγενειακής συνεργασίας στον τομέα της βιώσιμης γεωργίας,
έχει πολύ ενδιαφέρον και θα τη χαρακτήριζα υπέροχη. Τι ελπίζουμε ας πούμε να μάθουμε από τους μεγαλύτερους, τουλάχιστον από τη δικιά μου μεριά, πρακτικές τις οποίες δεν είχα συναντήσει μέχρι στιγμής, στη συνεργασία με τον Γρηγόρη Γεωργιάδη. Το επιχειρησιακό σχέδιο, μπορείτε να περιγράψετε στην συντομία το επιχειρησιακό σχέδιο που δημιουργήσατε? Ωραία. Το επιχειρησιακό σχέδιο που αναπτύξαμε ήταν να κάνουμε μια εταιρεία η οποία θα παράγουμε μαρμελάδα και διάφορα ακόμα και αλίματα από φρούτα ακτινιδίου, τόσο από πράσινα ακτινίδια όσο και από κίτρινα. Τι ήταν το πιο χρήσιμο στοιχείο που αποκομίσατε από τη συνεδρία προγράμματος AgroLabs? Η ανταλλαγή απόψεων η ανταλλαγή απόψεων με τους άλλους συναδέλφους, διευρύναμε τους ορίζοντές μας. Λοιπόν, πώς, ωραία. Μελλοντικές προοπτικές μετά.